κύριος Πράτσας. Εγώ. Συγχαρητήρια κύριε Πράτσα, αποκτήσατε κοριτσάκι. Κοριτσάκι, ο Λούλης, ο Φλόρος. Μόνο ρε ο Νόνας ρε με τον μπουρί του ρε θα αποκτήσει ασενικό. Άντε και εσύ. Ο κύριος Λίνος. Εγώ. Συγχαρητήρια κύριε Λίνο, αποκτήσατε κοριτσάκι. Τέτοιος Φλόρος και αυτός σαν τον άλλο μόνο κοριτσάκι μπορούσε να αποκτήσει. Ενώ ο Νόντας με τον μπουρί του, τι άντρακα θα βάλει. Ο κύριος Νόντας. Ο ίδιος. Συγχαρητήρια κύριε Νόντα, αποκτήσατε αγοράκι. Τ' ακούς, με τέτοιο μπουρί τι να αποκτήσω κυρία μου, μόνο αγοράκι θα μπορούσα. Ναι, μπορεί, όμως να το ξεκαπνίζετε που και που, γιατί το αγοράκι βγήκε μαύρο. Μαύρο. Τη φτύνω για το μάτι.